Εδώ είμαστε. Μεσημεριανό μαγκαζίνο, ακούτε ράδιο Θεσσαλονίκη. Μαλή Τουρκίας. Ο Ερντογάν έχει απογειώσει τον τουρισμό υγείας στην γειτονική χώρα. Κάνουν θράψη οι μεταμοσχεύσεις μαλλιών. Αν πας στην Κωνσταντινούπολη, βλέπεις παντού τριγύρω σου άνδρες χωρίς μαλλιά, κυρίως άνδρες, που μοιάζουν λες και έχουν επιστρέψει από εμπόλεμη ζώνη στη Συρία. Είναι με διάφανες μεμβράνες στο κεφάλι. Είναι το χαρακτηριστικό σκουφάκι που σου βάζουν στο κεφάλι μετά την επέμβαση εμφύτευσης μαλλιών. Μάλιστα, όσοι πάρουν την απόφαση, εκτός από το τριχωτό της κεφαλής τους, εμπλουτίζουν και τις ταξιδιωτικές τους εμπειρίες, αφού το σύστημα είναι οργανωμένο. Προσφέρονται ολοκληρωμένα ταξιδιωτικά πακέτα με κάλυψη εισιτηρίων, διαμονής, ξενάγηση και φυσικά την επέμβαση. Η μεταμόσχευση μαλλιών, να σημειώσουμε ότι είναι πολύ διαδεδομένη στον αραβικό κόσμο, λόγω της κουλτούρας και της αισθητικής τους για τα πυκνά μαλλιά και το ύψος που πρέπει να έχει η μπροστινή γραμμή του τριχωτού. Όμως, όσο περνάει ο καιρός, τα ραντεβού αυξάνονται, φυσικά, και από τη γειτονική Ελλάδα. Από Θράκη, από Θεσσαλονίκη, αλλά και Κρήτη. Ενώ τα σκύπτρα στους Ευρωπαίους πελάτες κρατούν οι Βρετανοί και οι Γερμανοί. Μόνον η Κωνσταντινούπολη λέγεται ότι απαριθμεί εκατοντάδες ειδικευμένες κλινικές. Υπάρχουν εκτιμήσεις και για 400. Μια πάρα πολύ κερδοφόρα επιχείρηση που πατάει πάνω στην επιθυμία ανδρών αλλά και γυναικών που έχουν στερηθεί ένα σημαντικό όπλο της γοητείας τους, τα μαλλιά τους, και θέλουν να το ανακτήσουν. Υπάρχουν όμως και καταγγελίες για επεμβάσεις από ανειδίκευτο προσωπικό και μάλιστα με επιπλοκές σε κάποιες περιπτώσεις και σοβαρές. Κάποια μάλιστα από τα περιστατικά στην συνέχεια ζητούν βοήθεια από γιατρούς στις χώρες προέλευσής τους. Ο κύριος Θόδωρος Μπρέντας είναι χειρουργός με συνεχή ενασχόληση στον τομέα της μεταμόσχευσης μαλλιών, γνωστός χειρουργός εδώ στη Θεσσαλονίκη. Κύριε Μπρέντα, καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Επιμενίδου και σε εσάς και στους ακροατές σας. Καλησπέρα. Είναι και οι συνθήκες που ενισχύουν το φαινόμενο. Δεν είναι καινούριο αυτό της μεταμόσχευσης μαλλιών στην Τουρκία. Ενισχύεται από τα οικονομικά δεδομένα και από την υποτίμηση της λίρας. Πώς είναι τώρα τα πράγματα? Είναι τόσο μεγάλη τάση και υπάρχει και αιμορραγία, να το πω, και Ελλήνων οι οποίοι πηγαίνουν να κάνουν την επέμβαση αυτή στην γείτονα χώρα? Κοιτάξτε, να τα πούμε τα πράγματα ότι η Τουρκία πολύ οργανωμένα έκανε μια εντατική προσπάθεια στο μάρκετινγκ ώστε να φανεί ότι είναι ο απόλυτος προορισμός στη μεταμόσχευση μαλλιών. Έτσι ξεπήδησαν και πάρα πολλές κλινικές μαλλιών, όχι μόνο στην Κωνσταντινούπολη, σε όλες τις μεγάλες πόλεις της Τουρκίας. Mm-hmm. Πολλές είναι με γιατρούς, πολλές είναι χωρίς γιατρούς, σύμφωνα με τις αναφορές που υπάρχουν. Επίσης, η Τουρκία έδωσε πολύ καλά φορολογικά κίνητρα σε αυτές τις κλινικές για να μπορέσουν να αναπτυχθούν και να μπορέσουν να προσελκύσουν τους ενδιαφερόμενους. Έχουν ακουστεί ότι υπάρχει μια φορολογία κάτω του 2-3%, έχει ακουστεί ότι επιχορηγούν για τον ιατρικό τουρισμό τις δαπάνες με μέχρι 40%. Καταλαβαίνετε, όλα αυτά είναι κίνητρα που κάποιες άλλες χώρες δεν θα μπορέσουν τόσο εύκολα να τα αντιμετωπίσουν. Εμείς αυτό δεν θα μπορούσαμε να το κάνουμε οργανωμένα, διότι και εδώ στη χώρα μας έχουμε κέντρα οργανωμένα, πιστοποιημένα για μεταμόσχευση μαλλιών, να υπάρχει ένα σχέδιο στην κατεύθυνση του τουρισμού υγείας, όπως το κάνουν οι Τούρκοι. Θα μπορούσε να γίνει, δεν θα μπορέσουμε όμως να πέσουμε, ας το πούμε, στην παγίδα των Τούρκων και την παραπλάνηση. Θα πρέπει, εφόσον η μεταμόσχευση μαλλιών είναι μια ιατρική πράξη, με αλήθεια και με ειλικρίνεια, πρώτα απ' όλα να ενημερώνουμε τον κάθε ενδιαφερόμενο. Και από εκεί και πέρα, ναι, θα μπορούσαμε να αναπτύξουμε και ήδη έχουν αναπτυχθεί και στην Ελλάδα, είτε κλινικές, είτε μεμονωμένοι γιατροί, οι οποίοι μπορούν με τους δικούς τους τρόπους και προσελκύουν ανθρώπους από το εξωτερικό. Είτε είναι Έλληνες, είτε είναι ξένοι. Μεμονωμένα όμως, ναι. Αυτό που γοητεύει τον υποψήφιο τώρα για να φύγεις και να πας και σε μια ξένη χώρα είναι ένα ρίσκο. Είναι η ανταγωνιστική τιμή. Τι διαφορά έχουμε στις τιμές για τη μεταμόσχευση μαλλιών? Οι τιμές πλέον στην Τουρκία δεν είναι τόσο ανταγωνιστικές. Πόσο πάει δηλαδή η επέμβαση?
Πόσο κοστίζει? Που κυμαίνονται σε κάποιες κλινικές που δεν είναι από τις πρώτες, αν επιτρέπετε η λέξη, όλες αυτές είναι αναφορές, γιατί επίσημα στατιστικά δεν έχουμε, που είναι κοντά στα 1.000-1.500 ευρώ, και ακούγονται και τιμές που υπερβαίνουν τα 3.500-5.000-6.000 ευρώ. Μόνο για την επέμβαση ή για όλο το πακέτο? Γιατί κάνουν και πακέτα all inclusive, με διαμονή, με ξεναγήσεις. Βεβαίως. Εξαρτάται πάλι τι προσφέρει η κάθε μία κλινική. Υπάρχουν κλινικές που προσφέρουν μόνο τη μεταφορά. Υπάρχουν κλινικές, από ό,τι ακούγεται τουλάχιστον, μεταβιβάζουν οι Έλληνες που έρχονται εδώ και μας λένε ότι έχουν και κάτι παραπάνω. Εδώ πόσο κοστίζει η μεταμόσχευση μαλλιών? Εξαρτάται πρώτα απ' όλα από τη μέθοδο, από την ανάγκη, από το γιατρό, από το κέντρο. Είναι στα ίδια επίπεδα, είναι πιο ακριβή? Είναι στα ίδια επίπεδα. Να πω όμως κάτι, ότι συνήθως στο μεγαλύτερο ποσοστό είναι η αξιοπιστία είναι πολύ υψηλότερη εδώ από ό,τι στην Τουρκία. Γιατί το λέτε αυτό? Σας έχουν έρθει εσάς περιστατικά που να πήγαν στην Τουρκία για μαλλί και να βγήκαν κουρεμένοι? Νομίζω, εντάξει, να μην χρησιμοποιήσουμε αυτή την έφραση. Τώρα το λέω, ορμόμενοι από τη λαϊκή ρίση. Υπάρχουν κλινικές που τις έχουν συνάδελφοι, ασχολούνται συνάδελφοι ενώντας γιατροί, και κάνουν και οι ίδιοι και την επέμβαση. Οπότε εκεί τα αποτελέσματα είναι κάπως καλύτερα. Όταν όμως υπάρχει και γίνεται η επέμβαση, και συνήθως εκεί γίνεται η επέμβαση η μοντέρνα εντός εισαγωγικών, γιατί δεν είναι η ακρίβεια αυτή της λέξης, η FUE που βλέπετε τα κεφάλια όλα τα ξυρισμένα και μπανταρισμένα για να μπορέσουν να κυκλοφορήσουν για τις πρώτες 4-5 μέρες τουλάχιστον. Ξέρετε, αυτή η επέμβαση θέλει σε ένα χειρονάκτη. Ένας χειρονάκτης μπορεί να είναι και ένας ανειδίκευτος. Τώρα, κάνοντας μια ιατρική επέμβαση, μια ιατρική πράξη, ένας ανειδίκευτος, κατά πόσο είναι σωστό ή όχι, κάποιοι πρέπει να το κρίνουν. Εσάς σας έχουν τύχει περιστατικά που να είχαν επιπλοκές από επέμβαση στην Τουρκία? Οι επιπλοκές στη μεταμόσχευση μαλλιών δεν είναι ότι θα κινδυνεύσει η ζωή του κάποιου ή θα πάθει κάτι πολύ κακό. Είναι πολύ δύσκολο αυτό. Τι μπορεί να γίνει όμως? Πρώτον, με τη μέθοδο που λειτουργούν, να του αραιώσουν πάρα πολύ πίσω τη δότρια περιοχή, να φανεί πάρα πολύ άδεια μετά από μερικά χρόνια. Οπότε εκεί είναι και πολύ δύσκολη η επανεπέμβαση. Είναι πολύ δύσκολο να μπορέσουμε να το συνεφέρουμε αυτό το κεφάλι. Και το άλλο το κακό που μπορεί να γίνει, να μην βγουν όλα τα τριχοφυλάκια που τα έχουν μεταφυτεύσει. Όταν ξέρετε, στις πιο πολλές κλινικές γίνεται μια διαδικασία πολύ γρήγορη, γιατί πρέπει να βγάλουμε 4-5 περιστατικά σε μια μέρα. Καταλαβαίνετε ότι δεν μπορεί ο ίδιος ο γιατρός που έχει την κλινική να επιμεληθεί και τα 4-5 περιστατικά. Κύριε Μπρέντα, καλησπέρα και από μένα. Κύριε Μπρέντα, αυτή η διαδικασία της μεταμόσχευσης, χρειάζεται ο ασθενής να ναρκωθεί? Χρειάζεται δηλαδή κάτι πιο εξειδικευμένο προτού ξεκινήσει αυτή η επέμβαση, ή είναι κάτι το οποίο γίνεται με μια τοπική αναισθησία και γίνεται πιο γρήγορα? Καλησπέρα ξανά. Αυτή η επέμβαση θέλει τοπική αναισθησία. Άμα είναι υποβοηθούμενη ή όχι, αυτό είναι, εξαρτάται από τον κάθε ένα και πώς θέλει να λειτουργεί, για μεγαλύτερη ασφάλεια ή όχι. Από πλευράς κινδύνους, είναι μια επέμβαση που από πλευράς ελαφρότητας είναι σαν τον οδοντίατρο, ας το πούμε, όταν πάμε να κάνουμε μια μικροεπέμβαση σε ένα οδοντιατρίο. Από εκεί και πέρα, επειδή κρατάει πολλές ώρες, πρέπει να είναι όλη η ομάδα συντονισμένη για να μπορέσει να διεκτερεώσει την όλη διαδικασία, γιατί είναι χρονοβόρα και επιμελής η διαδικασία της μεταμόσχευσης μαλλιών, για να γίνει σωστά πάντα. Πάντως, κύριε Μπρέντα, τώρα σίγουρα υπάρχουν και περιπτώσεις όπου γίνονται τα πράγματα όπως πρέπει και πιστοποιημένα, υπάρχουν και περιπτώσεις όπου έχουμε παρανομίες, έτσι κι αλλιώς αναφορές χρησιμοποιούμε, δεν υπάρχουν στοιχεία επίσημα. Είναι όμως πάρα πολύ οργανωμένοι, γνωστός μου, ο οποίος ετοιμαζόταν να πραγματοποιήσει ταξίδι στην Κωνσταντινούπολη. Δεχόταν στη σελίδα του στο Facebook συνέχεια διαφημίσεις από κέντρα μεταμόσχευσης στην Τουρκία. Και το έκανε τρομερή εντύπωση αυτό το σκάουτινγκ και πώς γίνεται. Ναι, σας είπα ότι έχουν κάνει εδώ και μία δεκαετία και πλέον μια φοβερή επίθεση marketing για τη μεταμόσχευση μαλλιών στην Τουρκία. Και αυτή αποδίδει ακόμα και σήμερα πολλούς καρπούς. Έχουμε ακούσει κάτι δισεκατομμύρια κέρδος της τουρκικής κυβέρνησης από τη μεταμόσχευση. Άνδρες πάνε περισσότερο? Στην Τουρκία πηγαίνουν συνήθως άνδρες. Τον ελλαδικό χώρο και πιστεύω και στον ευρωπαϊκό, από ό,τι ξέρω πλέον δυστυχώς υπάρχουν και πολλές γυναίκες που καταφέρνουν στη μεταμόσχευση μαλλιών. Λέω τη λέξη δυστυχώς, διότι δεν έχουμε συνηθίσει μια γυναίκα να έχει κάποιο πρόβλημα.
και δυστυχώς οι ηλικίες είναι μικρές. Εσείς πού το αποδίδετε αυτό, γιατί συμβαίνει από μικρές ηλικίες να έχουμε τριχόπτωση και ζητήματα? Ο βασικός παράγοντας είναι το γονίδιο. Από εκεί και πέρα το άγχος συμβάλλει πάρα πολύ και οποιοδήποτε άλλος παράγοντας είναι δευτερεύον. Ναι, βέβαια κύριε Μπρέντα, υπάρχουν και περιπτώσεις που ενδεχομένως ίσως υπάρχει κάποια ασθένεια όπου εκεί όταν φεύγουν τα μαλλιά, ας πούμε ένα αυτοάνοσο, δεν μπορεί και να αποκατασταθεί το πρόβλημα, έτσι δεν είναι? Σε αυτοάνοσο είναι πάρα πολύ δύσκολα. Εκεί θα πρέπει να προσφύγει η ενδιαφερόμενη σε μια προσθετική μαλλιών, ξένων μαλλιών, ας το πούμε. Κύριε Μπρέντα, σας ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια, να είστε καλά. Πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται στην Κωνσταντινούπολη, στην ευρωπαϊκή πλευρά της Κωνσταντινούπολης, στην περιοχή Γκαζιοσμάν Πασά. Το μεσημεριανό μαγκαζίνο αντάμωσε τον Χαμντί Κοτζά Αχμέτ. Είναι γιατρός και είναι μέλος της διοίκησης κλινικής, η οποία ειδικεύεται στις μεταμοσχεύσεις μαλλιών. Η συνομιλία μας γίνεται στα ελληνικά, διότι ο κύριος Κοτζά Αχμέτ κατάγεται από τον Εχίνο της Ξάνθης. Σπούδασε στην ιατρική σχολή της Κωνσταντινούπολης και τώρα βρίσκεται στην κλινική στον Γκαζιοσμάν Πασά. Όπως μας λέει, στους 17 ορόφους της κλινικής, όπου γίνονται και άλλες πλαστικές επεμβάσεις, υπάρχουν ασθενείς από όλο τον κόσμο. Και μας περιγράφει γιατί ανθεί στην Τουρκία η μεταμόσχευση μαλλιών. Όπως ξέρετε και εσείς, το ευρώ είναι αντιστοιχή περίπου με 20-44 λίρες και το δολάριο 18-81. Αυτό επειδή είναι πεσμένη η λίρα, είναι αναβασμένο το ευρώ και το δολάριο, αυτό προσελκύει το κόσμο περισσότερο στη Τουρκία. Αλλά γιατί Κωνσταντινούπολη? Επειδή ξέρετε η πόλη είναι σε μια περιοχή που βρίσκεται περίπου στη μέση τριών μεγάλων ηπείρων, Αφρική, Ασία και Ευρώπη. Οι τιμές είναι σε σύγκριση με την Ευρώπη, τις αραβικές χώρες και την Αμερική, είναι πιο καλές και χαμηλές. Δηλαδή εμείς ξέρουμε και στην Ευρώπη πόσο είναι μια μεταμόσχευση μαλλιών και πόσο είναι στη Τουρκία. Τι διαφορά έχει, είναι τόσο μεγάλη διαφορά? Εδώ δηλαδή στην Τουρκία με 1.000-1.500 ευρώ μπορείτε να κάνετε μια μεταμόσχευση μαλλιών, ενώ στην Ευρώπη, στην Ελλάδα δεν ξέρω πόσο περίπου είναι, είναι περίπου 2.500-3.000 νομίζω από ό,τι ακούω. Σε ευρωπαϊκές χώρες οι τιμές είναι πιο ανεβασμένες, όπως Αγγλία, Γερμανία. Και αυτά τα 1.000-1.500 ευρώ που μας αναφέρετε είναι μόνο το κόστος της μεταμόσχευσης? Είναι το κόστος της. Τώρα, επειδή είναι τα γραφεία στη μέση, αυτή την οργάνωση τι κάνουν τα τουριστικά γραφεία που ασχολούνται με το τουρισμό υγείας. Εμείς έχουμε συνεργασία και με γραφεία, αλλά και με άτομα που μας παίρνουν τηλέφωνο και έρχονται κατευθείαν στο νοσοκομείο. Οπότε βγαίνουν τα πακέτα συνολικά από τα τουριστικά γραφεία, αναλόγως πού θα μείνεις, πόσες μέρες θα μείνεις. Πού κυμαίνονται οι τιμές, έτσι, από πόσο μέχρι πόσο μπορεί να πάει? Ένα παράδειγμα για μια τετραήμερη διαμονή. Αν είναι να σας δώσω παράδειγμα, δηλαδή μία μεταμόσχευση με μία διανυκτέρευση στο νοσοκομείο μας, η μία βραδιά είναι περίπου στα 1.000 ευρώ, με τη μεταμόσχευση μαζί πακέτο. Αν τώρα επιλέξει να μείνει κιόλας και να το συνδυάσει με μίνι διακοπές, πώς κυμαίνονται οι τιμές? Τώρα αυτό εξαρτάται το αν θα ξεκινήσει με γραφείο. Δηλαδή ορισμένοι μας παίρνουν τηλέφωνο και λένε ότι θέλουν να μείνουν 2-3 μέρες. Μέσα σε αυτό θέλουν και μία μέρα ξενάγηση. Τότε προσθέτουμε και 3 βραδιές στο ξενοδοχείο και μία μέρα ξενάγηση πες, γύρω στα 100 ευρώ, τότε βρίσκει τα 1.500 ευρώ περίπου. Πλάς 1.500 ευρώ. Ναι.
Τον ρωτάω για τις καταγγελίες που έρχονται κατά καιρού στο φως της δημοσιότητας για επιπλοκές από μεταμοσχεύσεις μαλλιών σε κέντρα με ανειδίκευτους γιατρούς. Με ανειδίκευτο προσωπικό, με συγχωρείτε. Έχουμε πλαστικούς χειρουργούς, δερματολόγους, όλα τα περιστατικά, οι μεταμοσχεύσεις γίνονται από γιατρούς. Αλλά η επέμβαση γίνεται από τον δερματολόγο, στην κάνει, πλαστικός χειρούργος, στην κάνει. Τώρα, για να σας πω την αλήθεια, η εξέταση γίνεται από πλαστικούς χειρούργους, από δερματολόγους, σε ορισμένες φάσεις που είναι περιττά, είναι πολλά τα περιστατικά, είναι ειδικά εκπαιδευμένοι επιστήμονες πάνω στο αντικείμενο αυτό. Είναι αναισθησιολόγοι τεχνικοί. Εμείς τους λέμε αναισθησί τεχνικοί. Mm-hmm. Από πού έρχονται οι περισσότεροι ασθενείς? Περισσότερο από τις αραβικές χώρες, λέμε. Mm-hmm. Αλλά στη συνέχεια, στη δεύτερη είναι η Αγγλία. Η Γερμανία είναι στη δεύτερη θέση. Η τρίτη είναι η Αγγλία και οι άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Mm-hmm. Έρχονται... Αλλά έχουμε κόσμο και από Αμερική. Έρχονται για αισθητικούς λόγους, για λόγους υγείας, και είναι περισσότεροι άντρες, έρχονται γυναίκες. Περισσότερο και γυναίκες έρχονται και άντρες έρχονται. Υπάρχει οργανωμένη πολιτική της τουρκικής πολιτείας, δηλαδή σας δίνει κίνητρα φορολογικά, διευκολύνει το να ανοίξουν τέτοιες επιχειρήσεις? Βεβαίως. Τώρα σε προσελκύει για να ασχολείσαι με τουρισμό υγείας, επειδή όταν μια τουρκική εταιρεία ιδρύσει έξω και κάνει τη διαφήμιση της φίρμας αυτής, το κράτος σε βοηθάει και σε προσελκύει. Δηλαδή αν πληρώνεις 100 ευρώ παραδείγματος χάρη για μια διαφήμιση τουρκικής μάρκας, το 60% θα παίρνεις από το κράτος. Και αυτό προσελκύει βέβαια τις εταιρείες για να κάνουν καλύτερες διαφημίσεις. Φορολογικά και οικονομικά κίνητρα, διευκολύνσεις προκειμένου να ανοίγουν τέτοιες επιχειρήσεις. Ένα μόνο στοιχείο θα σας πω και κλείνουμε το θέμα. Μόνο στο συγκεκριμένο κέντρο μεταμόσχευσης του κυρίου Χαμδί γίνονται 10 μεταμοσχεύσεις την ημέρα, το λιγότερο. Ναι, βέβαια. Το έχουν κάνει εδώ επιχείρηση και καλά κάνουν. Δεν αναφέρομαι στη μεταμόσχευση. Αναφέρομαι στο πακέτο. Έλα. Και θα σε βάλουμε μαλλιά και θα σε ξεναγήσουμε. Θα δεις την Τουρκία, θα φας, θα πιεις ωραία. Έλα εδώ σε εμάς. Είναι ο λεγόμενος τουρισμός υγείας. Έτσι. Λοιπόν.